Είστε ο κατάλληλος άνθρωπος να συζητήσουμε όλα όσα πρέπει να ξέρουμε και απασχολούν πολύ κόσμο που θέλει να λύσει το θέμα της παχυσαρκίας χειρουργικά, αφού δοκίμασε πολλά άλλα πράγματα και δεν είχαν αποτέλεσμα. Εγώ βασικά κάνω 20 χρόνια βαριατρική χειρουργική. Δεν έχει πάρα πολλούς γιατρούς που κάνουν αυτό και ειδικά με τόση εμπειρία. Έχει τύχει να δω ασθενή ο οποίος μιλάγαμε τηλεφωνικά, ήταν από νησί στην Ελλάδα και όταν ήρθε μετά από ένα χρόνο Αθήνα να το δω το νησί, δεν το γνώρισα στην αρχή. Έχει αλλάξει η ψυχολογία του. Άλλος άνθρωπος. Σήμερα θα ασχοληθούμε με τη βαριατρική χειρουργική. Με απλά λόγια, με χειρουργικούς τρόπους αντιμετώπισης της παχυσαρκίας. Γι' αυτό έχουμε μαζί μας τον Δόκτωρ Νίκο Βλάχο, ο οποίος είναι γενικός χειρουργός με εξειδίκευση όμως στη βαριατρική χειρουργική. Γεια σας γιατρέ, καλώς ορίσατε. Ευχαριστώ πολύ, καλώς σας βρήκα. Είστε ο κατάλληλος άνθρωπος να συζητήσουμε όλα όσα πρέπει να ξέρουμε και απασχολούν πολύ κόσμο που θέλει να λύσει το θέμα της παχυσαρκίας χειρουργικά, αφού δοκίμασε πολλά άλλα πράγματα και δεν είχαν αποτέλεσμα. Και θέλουμε να ξέρουμε ποιες είναι οι επιλογές, ποιες είναι οι μέθοδοι, όλα όσα πρέπει να γνωρίζει κανείς για να αποφασίσει μαζί με τον χειρουργό του σε ποιον τρόπο θα καταλήξουν τελικά. Υπάρχουν αρκετές χειρουργικές τεχνικές και επιλογές για την βαριατρική χειρουργική. Το κύριο είναι ότι πρέπει πρώτα να μιλήσουμε με τον ασθενή, να δούμε τον λόγο που κατέληξε στην παχυσαρκία, τον τρόπο διατροφής του, τον τρόπο άσκησης ή όχι και μαζί καταλήγουμε σε μια τεχνική που ταιριάζει σε αυτόν, γιατί αυτό δεν είναι σε όλους γίνονται οι ίδιες επεμβάσεις. Υπάρχουν διαφορετικά κριτήρια για τον καθένα μας, αναλόγως τις συνήθειές του. Ας πάρουμε λίγο τα πράγματα από την αρχή. Παχυσαρκία. Πότε κάποιος θεωρείται παχύσαρκος? Η παχυσαρκία στην ουσία είναι η υπερβολική αναπόδοση λίπους στον οργανισμό. Υπάρχει ένας δείκτης που λέγεται δείκτης μάζας σώματος, ο οποίος διαιρώντας το βάρος μας για το ύψος στο τετράγωνο βγαίνει ένα νούμερο. Βασικά από το 30 και πάνω θεωρείται παχύσαρκος, από 35 και πάνω είναι νοσογόνος παχυσαρκία. Ο Διεθνής Οργανισμός Υγείας μας λέει ότι για να αντιμετωπίσει κάποιος χειρουργικά την παχυσαρκία, ο δείκτης μάζας σώματος πρέπει να είναι από 35 και πάνω και εφόσον υπάρχουν άλλα προβλήματα υγείας που επηρεάζονται μάλλον την παχυσαρκία, όπως είναι ζάχαρος διαβήτης, υπέρταση, απνία ύπνου, δικαιολογεί από 35 και πάνω, ιδάλλως αν δεν υπάρχει άλλο συνοδό νόσημα από 40 και πάνω δείκτης. Τώρα να σας πω έτσι λίγο εμπειρικά, χοντρικά, γιατί με το δείκτη μάζας σώματος δεν μπορεί να το καταλάβει κάποιος. Συνήθως ένα άτομο που έχει 30 κιλά επιπλέον σωματικού βάρους έχει ανάγκη από χειρουργική αντιμετώπιση, εφόσον έχει προσπαθήσει στο παρελθόν με δίαιτες ή με άσκηση και δεν τα καταφέρνει. Δηλαδή είτε χάνει κιλά και μετά μόλις σταματάει τα παίρνει πίσω, είτε δεν μπορεί να χάσει κιλά. Ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που λέτε, γιατί η αλήθεια είναι ότι πρέπει πρώτα να έχουμε δοκιμάσει τη συντηρητική οδό των πραγμάτων, διατροφή, άσκηση, να γίνουν έτσι σοβαρές προσπάθειες όμως, δηλαδή με πειθαρχία να προσπαθήσει το άτομο να καταφέρει να διορθώσει το θέμα που επηρεάζει την υγεία του, γιατί γι' αυτό πρόκειται. Μιλάμε για την υγεία μας. Εδώ, δεν μιλάμε για τίποτα άλλο. Ειδικά η χειρουργική παχυσαρκία είναι απευθύνεται. Προβλήματα. Δεν είναι αισθητική χειρουργική, είναι αντιμετωπίζει την νόσο. Γιατί η παχυσαρκία είναι νόσο στην ουσία. Σωστά. Βέβαια, όπως σε κάθε νόσο, έτσι και στην παχυσαρκία πάμε πρώτα με την συντηρητική αγωγή, στην προκειμένη περίπτωση σωστή διατροφή, σωματική άσκηση. Ναι. Και αν δούμε ότι αυτά δεν αποδίδουν. Αυτά αν δεν αποδίδουν, τότε και μόνο τότε καταλήγουμε και ειδικά, όπως είπατε, αν υπάρχουν και άλλα θέματα υγείας που επιβαρύνονται από αυτό και κινδυνεύει το άτομο, ακόμα και δηλαδή πολύ σοβαρά να κινδυνεύει. Υπάρχουν θέματα ζωής και θανάτου μερικές φορές. Με πρόωρο θάνατο εξαιτίας των συνοδών παθήσεων. Ναι. Αν όντως χρήζει χειρουργικής αντιμετώπισης. Και πες ότι χρήζει χειρουργικής αντιμετώπισης. Ποιες είναι οι μέθοδοι και πότε επιλέγονται ανάλογα με τον ασθενή? Σωστά. Οι μέθοδοι είναι στην ουσία τρεις βασικές. Μάλλον να το χωρίσουμε σε δύο κατηγορίες. Είναι
Οι μειωτικές, δηλαδή που μειώνουν, οι περιοριστικές όπως τις λέμε, που μειώνουν μόνο την ποσότητα που μπορούμε να φάμε και τρώγοντας λιγότερο ως αποτέλεσμα χάνουμε κιλά, και είναι και οι σύνθετες που είναι και περιοριστικές και δυσαπορροφητικές, τύπου bypass. Ναι. Δηλαδή οι σύνθετες μειώνουν το στομάχι, μειώνουν το μέγεθος του στομάχου, άρα την ποσότητα τροφής που λαμβάνουμε. Επιπλέον όμως αυτή η ποσότητα που λαμβάνουμε δεν απορροφάται στο 100% από τον οργανισμό. Οπότε έχει δύο σκέλη που αντιμετωπίζει την παχυσαρκία, με δύο τρόπους. Οι σύνθετες υποθέτω ότι είναι και πιο περίπλοκες. Μπορούμε να το πούμε, γιατί είναι πιο περίπλοκες με την έννοια ότι κάνουμε και αναστόμωση. Στην περιοριστική είναι μόνο η αφαίρεση του στομάχου, είναι το γνωστό γαστρικό μανίκι ή κάθετη γαστρεκτομή πιο επιστημονικά. Αφαιρείται ένα μέρος του στομάχου, μένει ένας λεπτός σωλήνας, περίπου αφαιρούνται τα 3/4 του στομάχου, οπότε είναι πολύ μικρή ποσότητα που μπορεί να φάει κανείς και είναι σίγουρο θα φέρει αποτέλεσμα. Οι σύνθετες που είναι δυσαπορροφητικές, υπάρχει παράκαμψη ενός τμήματος, του πρώτου τμήματος του εντέρου, εκεί που γίνονται όλες οι περισσότερες τουλάχιστον απορροφήσεις των θερμίδων, που σημαίνει ότι υπάρχει αναστόμωση. Οπότε υπάρχει υπάρχει και δεύτερο, πώς να το πω, επικίνδυνο εντός εισαγωγικών σημείο που μπορεί να μας δημιουργήσει πρόβλημα. Οπότε είναι σίγουρα πιο πολύπλοκη από την περιοριστική τύπου επέμβαση. Ναι, παρόλα αυτά, σήμερα, το 2025, υπάρχουν εξελιγμένες μέθοδοι, δηλαδή ο τρόπος που γίνονται αυτές οι επεμβάσεις, γιατί πρόκειται για μεγάλες επεμβάσεις. Σωστά. Επειδή επεμβαίνεις και παρεμβαίνεις σε όργανα ζωτικής σημασίας, παλαιότερα ήταν έτσι πιο επικίνδυνες, αλλά και ο κόσμος το είχε πολύ έντονα στο μυαλό του ότι μπορεί να είναι... Σωστό αυτό. Υπάρχουν πολλοί λόγοι όμως γι' αυτό. Ναι. Βασικά η βαριατρική χειρουργική αναπτύχθηκε όταν ήρθε στη ζωή μας η λαπαροσκοπική χειρουργική. Πριν τη λαπαροσκοπική χειρουργική η βαριατρική υπήρχε ανοιχτά, αλλά ήταν πάρα πολύ βαριά επέμβαση, δεν γινόταν συνήθως, δηλαδή πολύ σπάνια ας πούμε, και είχε πολύ μεγαλύτερες επιπλοκές. Με τη λαπαροσκοπική χειρουργική αυτό άρχισε να εξισορροπείται, γιατί δεν γίνονται μεγάλες τομές, το οποίο ήταν το πρόβλημα των μεταχειρητικών επιπλοκών παλαιότερα. Σίγουρα στην αρχή και μέχρι να αποκτηθεί η εμπειρία από κάθε γιατρό των επεμβάσεων αυτών υπήρχαν διάφορα προβλήματα, αλήθεια είναι, και κυρίως τα προβλήματα είχαν να κάνουν με τις συνοδές παθήσεις του ασθενή, γιατί αυτοί οι ασθενείς δεν είναι εύκολοι ασθενείς. Συνήθως έχουν ζαχαρού διαβήτη, έχουν υπέρταση, έχουν αναπνευστικά προβλήματα, ούτως ώστε κάτι να μην πάει καλά μεταχειρητικά, δεν έχουν τις ρεζέρβες όπως έχει ένας υγιής άτομος αδύναμος να ανταπεξέλθουν. Από εκεί δημιουργείται συνήθως τα προβλήματα. Αυτό έφερνε συνήθως τα προβλήματα, πηγαίνα στη μονάδα εντατικής θεραπείας και μετά... Και όχι η ίδια η εγχείρηση βασικά. Όχι η ίδια η εγχείρηση. Και μερικές φορές και η ίδια η εγχείρηση, αλλά η επιπλοκή που μπορούσε να παρουσιάσει η εγχείρηση αν γινόταν σε ένα αδύνατο άτομο, μη παχύσαρκο, δεν θα είχε τόσο επικινδυνότητα όπως γίνεται σε ένα παχύσαρκο άνθρωπο που έχει και άλλα προβλήματα υγείας. Εκτός από την εμπειρία που αποκτήθηκε μέσα σε αυτά τα χρόνια, αναπτύχθηκε και η τεχνολογία καλύτερα. Δηλαδή και τα συρραπτικά μηχανήματα που ήταν το κύριο πρόβλημα επιπλοκών με την εγχειρητικά έχουν τελειοποιηθεί. Οπότε τώρα οι επεμβάσεις αυτές είναι με καλύτερη εμπειρία από τους γιατρούς. Εγώ βασικά κάνω 20 χρόνια βαριατρική χειρουργική και έχω δει την εξέλιξη της τεχνολογίας και της οπτικής, δηλαδή με τα 3D και που βλέπουμε ακόμα καλύτερα μέσα στο χειρουργείο, και τα τεχνικά, δηλαδή τα υλικά που χρησιμοποιούμε για να κόβουμε και να ράβουμε το στομάχι ή το έντερο. Ναι. Οπότε είναι πιο ακίνδυνο. Εγώ δεν μου αρέσει να λέω κάποια επέμβαση επικίνδυνη ή όχι, γιατί αν μια επέμβαση θεωρείται επικίνδυνη, πάβει να γίνεται. Έτσι. Αυτό αναιρείται η ίδια. Κάθε γιατρό, οποιοδήποτε γιατρό ρωτήσεις αν κάποια επέμβαση είναι επικίνδυνη ή ακίνδυνη, δεν μπορεί κάποιος να σου απαντήσει. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Γιατί
Ο γιατρός ως γιατρός πρέπει να πει ανοιχτά στον ασθενή. Η επέμβαση χαρακτηρίζεται σε βαριά, εξαιρετικά βαριά, μέσης βαρύτητας ή μικρής βαρύτητας. Έτσι, δεν μπορεί να χαρακτηρίζει μια επέμβαση επικίνδυνη, γιατί όταν είναι κάτι επικίνδυνο δεν το κάνουμε. Ναι. Έτσι, η ιατρική έχει σκοπό να ωφελεί παρά να βλάπτει. Δηλαδή, άμα είναι να μπεις, να κάνεις κάτι επικίνδυνο, όχι, δεν το κάνεις. Οπότε είναι βαριά επέμβαση, σίγουρα, αλλά δεν μπορείς να την πεις επικίνδυνη. Έτσι, αυτός ο όρος για τα χειρουργικά είναι λίγο... Έτσι, ωραία το θέσατε, ωραία προσέγγιση, γιατί κάπως έτσι είναι τα πράγματα στην πράξη. Θέλω να μου πείτε πόσο καιρό μετά αναρρώνει ο ασθενής. Πες κάνει μια τέτοια επέμβαση. Σε πόσο καιρό θα νιώθει καλά και σιγά σιγά να επιστρέψει και στην κανονική του ζωή. Κοιτάξτε, από την ίδια μέρα ή από την επόμενη της επέμβασης μπορεί να σηκωθεί να περπατήσει. Η νοσηλεία διαρκεί 3 ημέρες. Μετά από μια εβδομάδα μπορεί να πάει στη δουλειά. Γιατί, επαναλαμβάνω, γίνονται λαπαροσκοπικά, δεν υπάρχουν τομές. Αυτό που έχει για 1-1,5 μήνα είναι η διατροφή του. Στην ουσία πρόκειται για 2 εβδομάδες με ιδρική διατροφή. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να προστατέψουμε την επούλωση του στομάχου ή την αναστόμωση αν έχει γίνει και σταδιακά μπαίνει σε κανονική διατροφή. Δηλαδή πάμε με υγρά 2 εβδομάδες, άλλες 2 εβδομάδες με λιωμένα σαν τα μωρά, με τις κρεμούλες κτλ. Και μετά μπαίνει θα έλεγα σε ένα μέσο όρο 1 μήνα είναι υπεραρκετός για να έχει την ανάρρωση, ακόμα και βαριά εργασία να κάνει θα μπορεί να πάει στην εργασία. Πάρα πολύ λίγος καιρός. Εγώ το περίμενα μεγαλύτερη είναι. Όχι, γιατί σας λέω ότι αν πάνε όλα καλά και το χειρουργείο πάει όπως πρέπει, είναι σαν να έχει κάνει, σαν βαρύτητα, σαν να έχει κάνει μια χολή, ας πούμε. Έτσι. Τόσο η βαρύτητα δεν είναι, γιατί γίνεται λαπαροσκοπικά. Η βαρύτητα ήταν παλιά που γινόταν ανοιχτά και υπήρχε μεγάλη τομή, πολύ λίπος, ο ασθενής, όλα αυτά είναι... Πάντως, είναι λίγοι οι χειρουργοί που εξειδικεύονται σε βαριατρική χειρουργική. Δεν έχει πάρα πολλούς γιατρούς που κάνουν αυτό, και ειδικά με τόση εμπειρία. Μπορεί κάποιος να το κάνει έτσι περιστασιακά, αλλά με εξειδίκευση. Εδώ, αυτό που το είπες τώρα είναι το κλειδί. Ναι. Γιατί... Κάθε γενικός χειρουργός μπορεί να το κάνει θεωρητικά, θεωρητικά μπορεί να το κάνει. Δεν είναι μόνο να κάνεις το χειρουργείο αυτό καθ' αυτό. Είναι να μπορείς να αντιμετωπίσεις ή να έχεις εμπειρία στην αντιμετώπιση των επιπλοκών του. Γιατί εκεί είναι το πρόβλημα. Είτε επιπλοκή που είναι άμεση που πρέπει να ξαναμπεί ή όχι στο χειρουργείο αλλά να παρακολουθηθεί, ή να την διαγνώσεις εγκαίρως. Και δεύτερον, να μπορείς να κάνεις μετατροπή, αυτό που λέμε, γιατί μπορεί ένα χειρουργείο, όπως όλα τα χειρουργεία της παχυσαρκίας, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι μπορεί να χάσει όλα τα κιλά του ασθενής και μετά από 5-6 χρόνια να πάρει κάποια κιλά πίσω. 10, 20, καμιά φορά μπορεί να συμβεί. Αυτό συμβαίνει είτε αλλάζοντας τη διατροφή του, είτε μπορεί το χειρουργείο να μην τρέχει καλά ή να μην ήταν σωστή η πρώτη διάγνωση και πρέπει να κάνει κάτι διαφορετικό. Οπότε κάνεις ένα ρεντού, κάνεις μια αναθεώρηση της επέμβασης. Εκεί είναι η δυσκολία στην εμπειρία που πρέπει να έχει ο γιατρός που δεν ασχολείται περιστασιακά, να μπορεί να κάνει και την αναθεωρητική επέμβαση, έτσι ώστε να μπορεί ο ασθενής είτε να χάσει κιλά, είτε αν είχε προβλήματα λόγω της επέμβασης να τα λύσουν. Εσείς πάντως ασχολείστε εδώ και 20 χρόνια, είπαμε, με τη βαριατρική. Ναι, στην Ελλάδα είμαι από τους πρώτους που ασχολήθηκαν με τη βαριατρική, ξεκινώντας από το γαστρικό δακτύλιο, που ήταν κάτι πολύ απλό, αλλά μας έδειξε μέσα στα χρόνια ότι είχε προβλήματα και στην ουσία καταργήθηκε από μόνος του. Και μετά με το sleeve gastrectomy και το γαστρικό bypass. Σας άκουσα μια μέρα να λέτε ότι σας αρέσει αυτή η εξειδίκευση γιατί είναι μάχημη χειρουργική. Καλά θυμάμαι, έτσι είπατε μια σωστά, μέρα. Είναι μάχημη, ναι. Γιατί πάντα είσαι σε αλάρμ με τον ασθενή. Δεν εφησυχάζεις μέχρι να περάσουν τουλάχιστον οι 2 πρώτες εβδομάδες, που είναι ένα κριτικό σημείο του αν θα σου παρουσιάσει κάποια επιπλοκή ή όχι ο ασθενής. Οπότε μέχρι τότε είσαι μάχημος και βέβαια μάχημος είσαι και την ώρα του χειρουργείου. Και έχει έτσι έναν επιπλέον ενδιαφέρον και μια επιπλέον γοητεία, όπως είπα πριν, το γεγονός ότι βλέπεις τον ασθενή μετά από λίγο καιρό. Θα σου έλεγα αυτό και έχει τύχει να δω ασθενή ο οποίος μιλάγαμε τηλεφωνικά, ήταν από νησί στην Ελλάδα, του έλεγα τι εξετάσεις πρέπει να κάνει και όταν ήρθε μετά από 1 χρόνο Αθήνα να το δω από το νησί, δεν το γνώρισα στην αρχή, δηλαδή έτσι όπως είχε αλλάξει και πραγματικά νιώθεις πολύ ωραία. Και το βλέπεις και στον ίδιο τον ασθενή πώς
έχει αλλάσει η ψυχολογία του. Άλλος άνθρωπος γιατί γίνεται συνήθως η παχυσαρκία συνοδεύεται κατά κάποιο τρόπο με μια κατάθλιψη. Οι περισσότεροι λίγο ή πολλοί, είτε το ξέρουν είτε όχι, την έχουν. Μετά το χειρουργείο τους βλέπεις ότι είναι άλλοι άνθρωποι, πραγματικά. Αυτό και μόνο νομίζω ότι μπορεί να δώσει κίνητρο σε έναν χειρουργό. Ακριβώς, και ικανοποίηση μετά που έχεις βοηθήσει έναν άνθρωπο. Τι άλλο πρέπει να ξέρει κάποιος που ενδιαφέρεται να προχωρήσει σε χειρουργική αντιμετώπιση της παχυσαρκίας του? Ποια είναι η διαδικασία που θα ακολουθηθεί? Δηλαδή, θα κλείσει ένα ραντεβού με ένα γενικό χειρουργό, Σωστό. καλύτερα με κάποιον που έχει εξειδικευτεί σε αυτόν τον τομέα. Και μετά. Μετά θα πάρθει το ιστορικό, θα γίνουν κάποιες απαραίτητες προεγχειρητικές εξετάσεις. Πρέπει να περάσει από καρδιολόγο, από πνευμονολόγο, εξετάσεις αίματος που είναι μέσα στο προγραμματισμένο να γίνουν. Και τώρα αυτό είναι γραφειοκρατικό πιο πολύ. Για να το καλύψει το ΓΕΣΥ θα χρειαστεί κάποιες βεβαιώσεις ότι έχει κάνει στο παρελθόν δίαιτες οι οποίες έχουν αποτύχει. Μια ψυχιατρική εκτίμηση, γιατί εδώ είναι σημαντικό. Ο ασθενής πρέπει να είναι υγιής ψυχικά, με την έννοια να μην έχει βαριά ψυχιατρική νόσο, και μιλάμε για σχιζοφρένεια, για διπολικές διαταραχές, γιατί εδώ πρέπει... Ότι έχει συνείδηση για το τι ακριβώς ζητά πρέπει, να μπορεί να ακολουθήσει τις οδηγίες που θα του δώσουμε. Είναι σημαντικό, γιατί εδώ τώρα αυτό είναι πολυδιάστατο το ζήτημα. Δεν είναι μόνο το χειρουργείο αυτό καθ' αυτό που θα σε κάνει να χάσει τα κιλά. Είναι ότι πρέπει ο ασθενής να κατανοήσει ότι πρέπει κάτι της να αλλάξει στον τρόπο, γενικά στον τρόπο ζωής του, και σίγουρα τις οδηγίες του πρώτου διαστήματος, που πρέπει να κάνει την ειδική διατροφή. Οπότε πρέπει να μπορεί να είναι συνεργάσιμος, να καταλαβαίνει αυτά που του λες και να τα αποδέχεται. Τέλει. Σε πόσον καιρό μετά το χειρουργείο βλέπουν τα αποτελέσματα, όχι τα πρώτα, σε πόσον καιρό ο άνθρωπος θα έχει απαλλαχθεί από την παχυσαρκία? Κοίταξε, συνήθως σε αυτά τα χειρουργεία μέχρι 1,5 χρόνο υπάρχει απώλεια βάρους. Το μεγαλύτερο ποσοστό, περίπου το 60 με 70% του επιπλέον βάρους, χάνεται μέσα στον πρώτο χρόνο. Έτσι, δηλαδή δεν υπάρχει ρυθμός μηνιαίος. Μπορεί ένα μήνα να χάσει κάποιος 5 κιλά και τον ένα μήνα να χάσει 2. Αλλά μέσα στον χρόνο θα χάσει περίπου το 70 με 75% του επιπλέον βάρους. Και είναι μόνιμες αυτές οι λύσεις. Δεν είναι μεταξύ φόρου ζωής απαραίτητα αν κάτι συμβεί, ενώ πρέπει να προσέχει και μετά το lifestyle του αυτό που λέμε. Δεν θα ξαναγίνουμε οι ίδιοι όπως ήμασταν και καταλήξαμε στην παχυσαρκία. Εδώ τώρα υπάρχουν και κάποιοι κανόνες. Ας πούμε, ένας αλκοολικός, δηλαδή ένας άνθρωπος που πίνει πολύ, συνήθως έχει αντένδυση να κάνει το χειρουργείο. Πρέπει να σταματήσει το πρώτο. Γιατί το αλκοόλ έχει πολλές θερμίδες και βέβαια δεν μπορεί να περιορίσει η επέμβαση, το υγρό. Μα αφού και εμείς όλοι που δεν κάναμε χειρουργική αντιμετώπιση, ας πούμε, του βάρους μας, έτσι κι αλλιώς, και δίαιτα να κάνουμε για να αποδεσμεύσουμε τα κιλά, μετά πρέπει να προσέχουμε να μην τα βάλουμε. Πάντα πρέπει να. Ναι, κοίταξε, εγώ δεν πιστεύω στις δίαιτες. Οι δίαιτες είναι κάτι που το κάνεις ένα μήνα, 2, μετά σταματάς, γιατί είναι πολύ εξωθενωτικές. Ναι. Και παίρνεις πάλι βάρος. Και είναι αυτό που το λένε φαινόμενο γιογιό. Δηλαδή, χάνεις βάρος, παίρνεις βάρος. Ναι. Και αυτό είναι για το μεταβολισμό ό,τι χειρότερο. Η συνεχής αυξομοίωση βάρους. Εγώ πιστεύω σε μια διατροφή η οποία να μην είναι πολύ αυστηρή, η οποία όμως να μπορεί να τηρηθεί μακροπρόθεσμα, και βέβαια άσκηση, σωματική δραστηριότητα. Αυτά που λέτε είναι τα βασικά για μια καλή υγεία. Ακριβώς. Πέρα από την παχυσαρκία, πέρα από τις διαχείρισεις που ακριβώς, κάνετε. βέβαια. Γιατί και για τα αγγεία μας το περπάτημα βοηθάει, έτσι μειώνει τη χολυστερίνη. Η άσκηση είναι πολύ σημαντικός παράγοντας για την καλή υγεία. Τέλεια. Νομίζω ότι τα βασικά και ακόμα παραπάνω από αυτά που χρειαζόμαστε να ξέρουμε για να σκεφτούμε έστω αυτούς τους πιθανούς τρόπους αντιμετώπισης του προβλήματος μας, αν έχουμε θέμα με το επιπλέον βάρος μας και αυτό φέρνει και άλλα προβλήματα στην ποιότητα ζωής μας. Πήραμε μια γεύση το τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό. Για περισσότερα εννοείται ότι ο Δ. Νίκος Βλάχος είναι στη διάθεσή μας, γενικά γενικός χειρουργός με εξειδίκευση στη βαριατρική χειρουργική. Κάτι άλλο που πρέπει να ξέρουμε πριν σας αποχαιρετήσουμε, γιατί. Η συμβουλή μου που δίνω στους ασθενείς είναι η πρώτη, να μην πάνε σε πολλούς γιατρούς, γιατί μπερδεύονται, και δεύτερον, να μην πάνε σε χειρουργό που δεν κάνει σταθερά αυτές τις επεμβάσεις, που τις κάνει περιστασιακά. Όπου να πάνε να φροντίσουν, να γνωρίσουν ότι αυτός ο χειρουργός όντως κάνει βαριατρική χειρουργική και όχι περιστασιακά.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαρήκαμε που σας είχαμε σήμερα στα podcast της Amy's. Θα ακολουθήσουν και άλλα θέματα έτσι χρήσιμα για να βοηθήσουμε κι άλλο κόσμο να ακούμε και εμείς να μαθαίνουμε για μια καλύτερη ζωή, για μια πιο υγιή ζωή. Σωστά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.